Χρήστο και με μηχανή ή πρώτος από τους πρώτους. Αφήστε μας. Θάνη, μίλησέ μας λίγο το πρωί. Θάνη, πες μας κάτι με τα κορίτσια. Πιστεύω, αν εσείς πρωί-πρωί, ας είμαστε λίγο να ξυπνήσουμε και μετά να πούμε το πρωινό μας καφέ. Στην πορεία, θα το πούμε όλα. Πού πάει τώρα? Μια κυρία που συνέχισε όλοι πάνω. Από τα 10 έρχονται. Φύγει, θα γράψω. Κώστα, τι λέει, πώς είναι η κατάσταση, το ηθικό? Πάμε πολύ καλά. Παρά Το που χαίρομαι, έχουμε και μικρά παιδιά, πάμε πολύ καλά. Είναι όλοι βέντερ. Κύριε Πουλήση, τι λέτε, πώς είναι η εξέλιξη της διαδρομής? Πάρα πολύ ωραία. Ανεβαίνουμε. Όλη η ομάδα είμαστε ένα σώμα. Κανένα πρόβλημα. Πιστεύω σε καμιά ωρίτσα ακόμα θα είμαστε πάνω στην κορυφή. Γεια σας, βρισκόμαστε στα 2.000 πόδια. Πρώτες εντυπώσεις, εκτιμήσεις, μπορείτε να κάνετε κάποιες δηλώσεις, τι λέει? Πάμε καλά. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο, μπράβο σας. Η νυχτερινή ζωή είναι δύσκολη. Εσείς, κύριε Πιάζα, που διατελέσετε και αθλητής. Πολύ καλή πολύ. Μπράβο, σας χαίρομαι. Η εξοχική κατοικία του Μπαρμπαστρούφ. Και βλέπουμε τώρα την κυρία Μπαρμπαστρούφ. Έχουμε κοντά μας τους ορειβάτες της ορειβατικής λέσχης Καλαμπάκας, της Θεσσαλονίκης, της Αλεξανδρούπολης. Συμμετέχουν όλοι σε ένα μεγάλο αγώνα. Η εθνική ομάδα της Ελλάδας περνάει τώρα μπροστά από το φακό για να δούμε λίγο την ελληνική σημαία. Σας παρακαλώ, μπράβο σας, καλώς ήρθατε σε αυτή τη δύσκολη διαδρομή. Και εδώ η μικρότερη αποστολή είναι από την Ιγυρία. Καλώς ήρθατε, παιδιά, μπράβο σας. Τζα, βρήκατε και το μονοπάτι, μπράβο σας. Να λοιπόν οι πρώτες γυναίκες που βρίσκονται το μονοπάτι σε μια πολύ δύσκολη συγκυρία. Θα κατεβώ από τον δρόμο μετά. Μέσα σε ένα ελαττώδης δάσος. Να και οι δρομείς έρχονται. Από Νιγηρία. Για αυτό το χάλι που βλέπετε όλοι, για το νερό του δάσους, ευθύνεται αποκλειστικά ο Νίκος Σωτηρίου, ο οποίος δουλεύει στη ΔΙΑ Καλαμπάκας. Βλέπετε ότι έχει πάρα πολύ λίγο νεράκι. Εδώ βλέπετε που μας ανεβάζει το Προεδρείο του Πολιτιστικού Συλλόγου. Υπάρχουν έντονες διαμαρτυρίες από τη Θάνη της Χιλοδήμου για το γεγονός της ανάβασης. Τα παιδιά κλαίνε. Για δείξτε μας, είμαστε στα 1720. Χαρακτηριστικό σημείο της περιοχής του Ασπροποτάμου. Κορυφή Μπουρλόκου. Κορυφή Μπουρλόκου με πανοραμική θέα. Και περπατήσαμε τουλάχιστον 3 ώρες. Έτσι δεν είναι? Θες να σου πω τις κορυφές, Γιώργο? Από εδώ. Και Καρδίτσα 429. Και από κάτω ακριβώς βρίσκει το Καρδίκι. Είναι και ο δρόμος φαίνεται. Ωραία, μετά. Εδώ είναι ο Καταραχιάς. Και ο οποίος συνορεύει με τα Γιάννενα. Το πέρασμα περνάει προς το Σκαλαρίτης. Είναι ακριβώς το καφέ που φαίνεται εκεί πάνω. Πίσω η μύτη είναι το Περιστέρι, 295. Ωραία. Καλή. Εκεί κάτω στο βάθος του Σπανό είναι το Δοκίμιο. Εδώ πέρα φαίνεται κάτι πάνω στην κορυφή, είναι η Μουράβα. Του τι πάνω? Η Μουράβα. Δεξιά και αραμπράστα. Το χιόλι ανάμεσα στη Μουράβα και στο Δοκίμιο είναι το χιόλι. Δεν φαίνεται καλά η κορυφή, αλλά 2204. Η Γκιόναλ, η πλαγιά στους χάρτες. 1913. λοιπόν, και η κρανιά μας στο σημείο εκκίνησης. Η Κρανιά κάτω. Πάνω η Κάλτσα. Όπου ξεκίνησε αυτή η όμορφη
περιπέτεια μέσα εισαγωγικά για 52 2056 σιγουριανούς έχω μας, την εντύπωση ότι είναι η κάλτσα. μικρούς και μεγάλους. Πίσω η ψηλότερη μύτη που φαίνεται πίσω είναι χαλικόβουνο ή μπούτζα. Ναι, Γύρω στα 2,160 περίπου. το οποίο είναι η δέση από εκεί πίσω. Ναι, πιο πίσω είναι η θέση. Ναι, ναι. Εδώ το Μυρμέγγι, η Τσοάνια όπως το λένε αλλιώς, ο μεγάλος πύργος 1936 περίπου. Εδώ πέρα το στρογγυλό είναι το Cap Grass, Το κάπου Ράιδα, γύρω στο 1930 τόσο. Εδώ μπροστά φαίνεται ο δρόμος που συνδέει το χωριό μας στην Κρανιά με την Πολυθέα ο Δασικός. Ναι, Από εκεί πάνω έχουμε κάνει τέτοια πορεία κάποιες άλλες φορές. Πίσω και πάει πίσω από την πλευρά όπου είναι το... καλώς ήρθατε. Γεια σου Χρήστο, τώρα τραβάς βίντεο, με ρουφιανεύεις, τα λένε αυτά. Εκεί λίγο, αυτή δεν σας παίρνει, αλλά δεν σας πάει. Μισό λεπτό, βγάλω δυο. Μισό λεπτό. Τρικαλάρα! Θα κάνουμε κυρκίμα. Θέσουμε το 1, 2, 3 φορά στο κρανίο αφού έχω βίντεο. Ναι, τραβάω βίντεο. Πήγαινε, Πήγαινε, άντε. Περίμενε, με το 1, 2, 3 θα φωνάξουμε κρανιά. Έλα Χρήστο. Δώσε 1, 2, 3 να φωνάξεις. Λοιπόν, 1, 2, 3. Όλε! Και εδώ βλέπετε το λουλούδι αμάραντος. Χάρη σε ικανότητες της κυρίας Βογός από εδώ, έχει τη δυνατότητα να το δείτε και εσείς. Κύριε Ψαρή, 1 και 40 για την επιστροφή, ένας πολύ καλός χρόνος και μια και είστε και ο μεγαλύτερος αυτής της παρέας εδώ του Συλλόγου της Κρανιάς, θα θέλαμε να μας πείτε έτσι μερικές εντυπώσεις για το γεγονός ότι καταφέρατε και να ανεβείτε και να επιστρέψετε σώος και αυλαβής, αλλά και να φέρετε εις πέρας αυτή τη μεγάλη αποστολή ως αρχηγός ομάδας. Ήταν μια μεγάλη επιτυχία για τα μικρά τα παιδιά, η μεγάλη εντάξει για τα μικρά τα παιδιά, μπράβο τα, και να συνεχίσουν με τον ίδιο ζήλο να ανεβαίνουν πάντα στις κορυφές. Πήρατε απόφαση να δώσετε τη σκητάλη σε νέα πρόσωπα, Σε νέα πρόσωπα, στα νέα παιδιά, στην νεολαία. Άντε, καλή δύναμη. Συμμετείχατε ως και γιατρός αυτής της αποστολής, της ειδικής ομάδας. Φτάσαμε στην κορυφή και από ό,τι καταλαβαίνω όλα καλά. Τι λέτε γιατρέ? Κάθε χρόνο και καλύτερα. Πάρα πολύ όμορφα, πολύ ωραία διαδρομή, δύσκολη, αλλά η θέα από πάνω άξιζε σαν αποζημίωση. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού Για του χρόνου. Για του χρόνου. Να είστε καλά. Κύριε Παπαστάθη, και πάλι ήσασταν καταπληκτικός. Μόλις ήρθα από την πισίνα. Ναι, εσείς δεν συμμετείχατε στην εκδρομή? Εκ διαμέτρου αντίθετα. Εγώ ήμουν στην πισίνα, στο Μαντάνια. Αλλά συμμετείχε η οικογένειά σας και προφανώς οι εντυπώσεις θα ήταν πάρα πολύ θετικές. Από ό,τι μου είπαν, πολύ θετικές. Ενθουσιασμός. Μπράβο, αυτό το γελί δεν έχω ξαναδεί γελί. Θα μας μιλήσει λίγο για το οξυγόνο και το τι ήταν αυτό Έχω να πω για την που αντάμεψε αυτή τη μέγα προσπάθεια στην κορυφή. Έχω να πω ότι ήταν μία από τις καλύτερες εκδρομές. Πολύ ωραία η διαδρομή μέσα στο δάσος. Σκιά, δεν ζεσταθήκαμε καθόλου. Και η θέα από εκεί πάνω, ιδιαίτερα μια μεγάλη αμοιβή. Προς την πλευρά της Κρανιάς πιστεύω ότι ειδικά ήταν όχι, μα είσαι σαν να είσαι στο κέντρο της κοιλάδας. Γεια Στεφανάκο, πες μου σε παρακαλώ, η θέα ήταν μοναδική προς την αριστερή του πλευρά, προς την πλευρά της Κρανιάς? Ήταν φοβερή, συνιστώ σε όλο τον κόσμο να ανέβει εκεί πάνω, γιατί χάνει όποιος δεν έχει ανέβει εκεί πάνω. Άρα λοιπόν ξανά και του χρόνου. Και σε άλλη διαδρομή, κάθε χρόνο και σε άλλη διαδρομή είναι φοβερά. Όπου να ανεβείτε απάνω την Κρανιά είναι φοβερά. Κύριε Γιάννη, συμμετείχατε έτσι, δεν ξέρω, πάρα πολλές φορές, αλλά νομίζω αυτή είναι η εκδρομή, ήταν το κάτι άλλο. Ναι, 50 παλικάρια από την Κρανιά, ανεβήκαμε στο Πορλόκο. Καλή ήταν η διαδρομή, καλά πήγαμε, καλά γυρίσαμε, όλα καλά. Λίγο κούραση, δεν πειράζει, είναι μέσα στο πρόγραμμα είναι όλα. Ανηφόρα κατηφόρα. Ανηφόρα, ναι, ανηφόρα πάντα έχει κατηφόρα. Ήταν ανομοιογενές λίγο το σύνολο, εντάξει όλα καλά είναι. Άντε και του χρόνου. Του χρόνου να είμαστε καλά, εδώ θα είμαστε πάλι, εδώ ή αλλού, όπου να είναι.